διαμόρφωσης χώρων. Έτσι. Γιατί παρατηρούνται, οφείλω να σας πω, παρατηρούνται και ορισμένες θεσμικού χαρακτήρα αριθμίες. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε λαμβάνει χρήμα. Και δεν έχουμε διαχειριστική αρχή ακόμα. Και δεν έχουμε το θεσμό. Δεν έχουμε φτιάξει τον αρμόδιο θεσμό. Για να λάβουμε το χρήμα και να προχωρήσουμε την υπόλοιπη διαδικασία. Μπορούμε να πάμε άμεσα έτσι ώστε στη διαμόρφωση δομών τέτοιων που τουλάχιστον να προσφέρουν ένα μίνιμουμ υπηρεσιών για τους ανθρώπους αυτούς μέχρι να δούμε τι θα γίνει ή μέχρι να φύγουν όσοι φεύγουν, προκειμένου να μην διαλυθεί το σύμπαν. Διότι η Μυτιλίνη, η Κος και τα λοιπά είναι σε κατάσταση πια φράχαρε το νησί, φράχαραν τα νησιά. Ο κόσμος έχει φτάσει θάλασσα. Νομίζω ότι εδώ καθοριστική σημασία θα είναι η βοήθεια που μπορεί να δοθεί από την τοπική αυτοδιοίκηση και από τις δομές αλληλεγγύης. Δηλαδή σε αυτό που δεν έχει γίνει. Δεν εδώ είναι πάντα καλή συνεργασία. Δεν είναι πάντα καλή. Ωστόσο, νομίζω ότι ένας κρίσιμος παράγοντας είναι η αλληλεγγύη τέτοιων οργανώσεων και τέτοιων θεσμών. Νομίζω ότι εκεί περισσότερο κρίνεται, γιατί ο όγκος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Ναι. Δεν μπορεί διαφορετικά να ανταπεξέλθει με τις δομές και... που υπάρχουν. Ναι, για προφανώς. Να είμαστε ξεκάθαροι. Και σε αυτό που έχει δίκιο ο συνάδελφός σας, ήδη στην Ολλανδία βέβαια είδα σκηνές όπου ετοιμάζουν και εκεί αντίστοιχα ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας, γιατί οι άνθρωποι αυτοί, επειδή είναι πρόσφυγες, θα ζητήσουν πολιτικό άσυλο και σε άλλες χώρες. Ναι. Άρα και εκεί ετοιμάζονται και στην Ευρώπη και νομίζω θα το νιώσουν και θα το αντιμετωπίσουν και εκεί. Ναι. Άρα θα γίνει μια διασπορά, αν μπορώ να πω. Αν χρησιμοποιήσω τον όρο αυτό στην Ευρώπη. Ωστόσο, κύριε Λιρετζή, να μην γελιόμαστε. Πραγματικά, εάν δεν λυθούν τα προβλήματα στην περιοχή εκείνη, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν σταματάει. Δηλαδή, δεν μπορείς ούτε να ναρκοθετήσεις όλο το Αιγαίο. Δεν γίνονται αυτά. Η πολιτική αυτή απέτυχε. Άρα, νομίζω τώρα επιτέλους η Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέποντας τη χρεοκοπία της πολιτικής της επάνω σε αυτόν τον τομέα, μόνο με την καταστολή, νομίζω ότι θα δώσει και τις απαραίτητες βοήθειες ώστε να μπορέσουμε. Κάποια πράγματα θέλουν χρόνο, τα καταλαβαίνω. Βλέπω και την εκμετάλλευση και αυτά που είπατε. Ναι. Περισσότερα είναι αλήθεια το πρωί. Γίνεται εκμετάλλευση πάνω στον ανθρώπινο και είναι ντροπή αυτό που γίνεται στον 21ο αιώνα αυτή τη στιγμή. Αλήθεια. Ας ελπίσουμε ότι τουλάχιστον θα μπορέσουμε έτσι άμεσα να γίνει κάτι ώστε να ελαφρύνει κάπως κατάσταση. Να εκτονωθεί κάπως κατάσταση. Είτε με τα πλοία στα νησιά, είτε με κάποιες δομές, είτε και με την προσπάθεια που κάνουν οργανώσεις συμπολιτών μας. Γιατί διαφορετικά φοβάμαι ότι όσο περνάει ο καιρός το πράγμα θα διωγγώνεται ακόμα περισσότερο. Και δεν ξέρω και αν θα είστε και κυβέρνηση για να συνδέουμε και τα ζητήματα που λέτε. Πάντως είδες πως και σε αυτό το θέμα φαίνεται έτσι αυτό. Δηλαδή, η διαφορά στη προεκλογική ρητορική όχι, λέω, και στην πρακτική όμως, εφαρμογή. Είδες όμως πως συνδέονται τα θέματα, πως δηλαδή πράγματα που τρέχουν στην καθημερινότητα. Λέγαμε νωρίτερα κύριε Υπουργέ ότι η κυβέρνηση δεν είναι, η δουλειά της δεν είναι να κάνει διαπραγματεύσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Η κυβέρνηση δουλειά να κυβερνάει. Και τα τρέχοντα ζητήματα αυτά που λένε τη καθημερινή ζωή των πολιτών τη χώρα, καθημερινή ζωή, δεν μπορούν να περιμένουν. Κυβέρνησε μια στάση αναμονή. Από την άποψη αυτή, μια στάση αναμονή και λόγω του πολιτικού προβλήματο δηλαδή. Επειδή δεν έχει την πλειοψηφία αυτή την ώρα στη Βουλή. Από την άποψη αυτή, είναι όντω αναπόφευκτε οι εκλογέ. Κοιτάξτε. Το αν θα γίνουν εκλογές, πότε θα γίνουν, είναι επιλογή προφανώς της κυβέρνησης και νομίζω η κυβέρνηση έχει και την πολιτική κρίση της οποίας είναι μέλος. Πρωθυπουργού είναι, κύριε Υπουργέ. Εντάξει, όμως είναι άλλη θέση, το άλλο, η γνώση την οποία έχει των θεμάτων. Δεν είναι. Η δική μου άποψη είναι η εξής. Ότι θα πρέπει να δούμε σήμερα, να τελειώσει και σήμερα με το γερμανικό και αύριο κοινοβούλιο, με τα κοινοβούλια των κρατών. Από εκεί και μετά, νομίζω ότι σε καμία περίπτωση δεν θα διακινδυνευτεί η ομαλή πορεία υλοποίησης συμφωνίας, άρα και εκταμίευση χρημάτων τα οποία πρέπει να έρθουν προς τη χώρα μας. Η κυβέρνηση θεωρώ ότι έχει και ο Πρωθυπουργός ότι έχει και την πολιτική, όχι απλώς ευθύνη, αλλά και την πολιτική ωριμότητα να κρίνει το πότε είναι η κατάλληλη στιγμή και το έχει αποδείξει αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνησή του. Έχει την ωριμότητα να κρίνει πότε είναι η κατάλληλη στιγμή με τις συνθήκες οι οποίες πρώτα απ' όλα βολεύουν τη χώρα. Γιατί έχουμε ευθύνη για την ίδια τη χώρα. Και από εκεί και μετά νομίζω ότι με τον καιρό θα έρθουν. Εγώ ξέρετε, κάθε πράγμα στον καιρό του. Να τα πάρουμε με τη σειρά, γιατί πολλές φορές, σαν Έλληνες, θέλουμε από την αρχή να τα ξέρουμε. Δεν γίνεται να τα ξέρουμε όλα από την αρχή το πώς θα γίνουν. Μπορούμε να κάνουμε εκτιμήσεις πολιτικές. Σίγουρα το πολιτικό, αν θέλετε, αν ορθόδοξο ή αυτή η διάσταση η οποία έχει υπάρξει, θα πρέπει με έναν τρόπο να λυθεί. Αν με ρωτήσετε ποια είναι η βάση που μπορεί να λυθεί κάτι, είναι η πολιτική συμφωνία στην επίλυση των προβλημάτων με δεδομένο την ψήφιση της συμφωνίας η οποία έχει γίνει. Αν δεν υπάρξει αυτή η πολιτική συμφωνία, υπάρχουν και πολιτικές λύσεις. Βλέπετε έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα
βλέπετε πιο πιθανή την πολιτική συμφωνία ή τη διάσπαση. Αυτό θα εξαρτηθεί από τις διαπραγματεύσεις και το πώς και την κινητικότητα η οποία υπάρχει και οι ζυμώσεις οι οποίες γίνουν και θα γίνουν την άλλη εβδομάδα. Όπως ήδη προανήγγειλε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Άρα από το αποτέλεσμα αυτών των ζυμώσεων θα εξαρτηθεί και αν υπάρχει ορίζοντας τέτοια σύγκληση ή όχι. Θα σου ρωτήσω, αυτό θα φανεί. Δεν μπορώ να προδικάσω κάτι. Ποτέ δεν προδίκαζα να ξέρετε με βάση υποθέσεις. Να σα ρωτήσω, υπουργός είστε, έχετε ενημερωθεί αρμοδίως για τη δουλειά σας δουλειά, για το κοινοβουλευτικό έργο κτλ. Αν η κυβέρνηση θα προχωρήσει κλείσιμο της Βουλής και θερινά την. Εγώ προσωπικά δεν έχω καμία ενημέρωση. Η ευθύνη δική μου είναι για τον ελληνισμό της Διασποράς, είναι ευθύνη για την εκκλησιαστική και θρησκευτική διπλωματία την οποία και το Άγιο Όρος. Βεβαίως και άλλα θέματα τα οποία. Κοιτάξτε, τα θερινά τμήματα, πάντα τα θερινά τμήματα, να σας πω, πηγαίνανε μέχρι μέσα Σεπτεμβρίου και η Βουλή ουσιαστικά τις κανονικές της διαδικασίες τις ξεκινούσε αρχές Οκτωβρίου. Έτσι, αυτοί ήταν οι πεπατημένοι οι οποίοι ακολουθούνταν. Τώρα, αν κριθεί για το υπόλοιπο διάστημα το οποίο είναι μέσα, δηλαδή είμαστε 20 Αυγούστου, ξεκινούσε ουσιαστικά το τρίτο θερινό τμήμα της Βουλής. Σας τα λέω χωρίς συναισθηματικές αυτές ή πολιτικές. Αυτό γινόταν. Δηλαδή, μέχρι μέσα Σεπτεμβρίου υπήρχαν τα θερινά τα τμήματα. Από εκεί και μετά ουσιαστικά η Ολομέλεια ξεκινούσε αρχές Οκτωβρίου. Σε πλήρη σύνθεση η Βουλή. Την πρώτη Δευτέρα του Οκτώβρου. Οπότε αυτά υπήρχαν σαν διαδικασίες. Τώρα από εκεί και μετά ο καθένας μπορεί να το εκτιμάει έτσι ή αλλιώς και να λέει γίνεται γι' αυτό το λόγο κλπ. Αλλά σας πω θεσμικά. Απλώς το θέμα είναι αλλού. Είναι δυνατόν τη μία μέρα να ακούμε εκλογές άμεσα και πόσο απαραίτητες είναι. 20 Σεπτέμβρη ήταν η προκλινόμενη ημερομηνία με βάση δηλώσεις τελεχών της κυβέρνησης. Την άλλη μέρα να κουβεντιάζουμε για το αν θα πάμε σε θερινά τμήματα. Την προηγούμενη μέρα να κουβεντιάζουμε για το αν θα πάμε σε ψήφο εμπιστοσύνης. Δηλαδή αυτά που λέμε τώρα, υπό κανονικές συνθήκες, σε άλλη κυβέρνηση θα τα είχαμε ακούσει σε μια έκταση 8 μήνου, 10 μήνου ως πολιτικές επιλογές. Τώρα το έχουμε πει σε 72 ώρες. Μέρα με τη μέρα. Οι πολιτικές συνθήκες όμως δεν είναι το ίδιο. Είναι τελείως διαφορετικές. Έχετε δίκιο. Οι πολιτικές συνθήκες είναι πάρα πολύ. Δεν μπορούσε, κύριε. Ο πολιτικός χρόνος είναι πολύ πυκνός. Όχι, για εμάς πολιτικούς συντάκτες ενδιαφέρον το κάνετε. Εγώ δεν έχω παράπονο δηλαδή. Ασχολούμαστε. Αλλά πάλι τώρα δεν δίνει και πολύ, νομίζω, συγκρότηση. Είναι στην κυβερνητική δουλειά ο κύριος Αμανατίδης. Το ερώτημα είναι αν θα μπορούσε κατά τη γνώμη σας. Τώρα συζητάμε βάσει τις γνώμες, ούτε με το τι έχει σχεδιάσει η κυβέρνηση, τα κόμματα κτλ. Και έχει πάντα ενδιαφέρον και η προσωπική γνώμη ενός τελέχους που κατέχει υπουργική θέση. Αν θα μπορούσε κατά τη γνώμη σας το πολιτικό πρόβλημα να επιληθεί από αυτήν εδώ τη Βουλή. Δηλαδή, να κάτσουν τα κόμματα κάτω, να πούνε παιδιά, έχουμε ψηφίσει όλο το μνημόνιο. Παρέα. Έχουμε όμως διαφορές σε πάρα πολλά θέματα. Πολύ ωραία. Μπορούμε να βρούμε ένα μίνιμουμ ζητημάτων πάνω στα οποία θα συμφωνήσουμε και να πορευτεί η χώρα ή όχι. Θα ήταν μια λύση αυτό. Επειδή το διαβάζω και το ακούω και ως σκέψεις, προτάσεις και από την αντιπολίτευση, οφείλω να πω. Ή να μείνει με 120 και να πάει ως κυβέρνηση μειοψηφία σε αυτό το σενάριο, με αποχή δηλαδή από τη μία μεριά και από τον ποτάμι. Ακόμα και αυτό. Η προσωπική μου γνώμη είναι εξής, ότι οι εκλογές στις 25 Ιανουαρίου, όπως και το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, έδειξαν ότι οι Έλληνες, η ελληνική κοινωνία, δεν θέλει το παλιό πολιτικό σκηνικό να ξαναεπανέλθει μπροστά στο προσκήνιο, έτσι ώστε να συμμετάσχει σε μια κυβέρνηση. Άρα θεωρώ ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. No. Τώρα, νομίζω ότι δηλαδή ο κόσμος θέλει να εφαρμοστεί αυτή η συμφωνία από μια κυβέρνηση η οποία θα είναι με πρωθυπουργό τον Αλέξη τον Τσίπρα. Και αν δεν υπάρξει αυτοδυναμία, δηλαδή, έχει σημασία αυτό. Νομίζω, αν δεν υπάρξει αυτοδυναμία, από εκεί και μετά οι πολιτικοί συσχετισμοί καθορίζουν και τις πολιτικές αποφάσεις που παίρνεις. Μην ξαναγυρίσουμε στο σενάριο που μέχρι στιγμής λέτε ότι έχει απορρίψει το δημοψήφισμα και οι εκλογές της 25 Ιανουαρίου. Πολύ πιθανό να έχει αυτοδυναμία ο ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον γίνει κάτι τέτοιο. Ωστόσο, πιστεύω ότι ο κόσμος θέλει να. Αυτοδυναμία με ρήξη το εσωτερικό. Θέλει να μπορέσει ο ΣΥΡΙΖΑ να κυβερνήσει. Γιατί είναι διαφορετική η εφαρμογή. Νομίζω ότι θα υπάρξουν μέτρα αντιρρόπησης όλων αυτών των πολιτικών. Επειδή το λέμε λες και αφορά κάποιον τρίτο. Όχι κάποιον τρίτο. Εσείς είστε κυβέρνηση. Ποιος σας εμποδίζει να κυβερνήσετε. Γιατί δεν κυβερνάτε 7 μήνες τώρα. Όλη η διαπραγμάτευση είναι μια δουλειά. Οι άλλες δουλειές. Δεν είναι μια οποιαδήποτε δουλειά. Μα η διαπραγμάτευση, να ξέρετε. Και όντως, καθόλου. Δεν λέω όχι. Οι άλλες δουλειές, οι δουλειές των πολιτών. Το φόκους της κυβέρνησης από εδώ και μετά νομίζω θα είναι στην κυβερνησιμότητα και στην λύση των προβλημάτων
της καθημερινότητας του κόσμου. Αυτή θα είναι. Εγώ νομίζω ότι αυτό από εδώ και μετά θα γίνει και θα φέρει και αποτελέσματα. Δεν είναι λίγο, για παράδειγμα, μέσα στον Οκτώβριο να μιλήσουμε για το χρέος. Όχι, δεν ακόμα είναι λίγο. Και ο Σόιμπλε. Καμία αντίρρηση, αλλά αυτό δεν θα με εμποδίσει εμένα, για παράδειγμα, τον οποιοδήποτε νέο πολιτικό, την ώρα που θα συζητάει για το χρέος, που θα δεν θα είναι μια συζήτηση ούτε εύκολη, ούτε μια εβδομάδα, να ταυτόχρονα, ας πούμε, να οργανώνει τους διάφορους τομείς δουλειάς, να οργανώνει την εφορία. Να σας πω το ένα οικονομικό που επιτελείο και ασχολιόταν όμως. Ουσιαστικά όλο το οικονομικό επιτελείο και τα μεγάλα τα υπουργεία ουσιαστικά ασχολιόταν με τη διαπραγμάτευση. Το ότι θα ξεκινήσει η συζήτηση για το χρέος μέσα στον Οκτώβριο, ακόμα και ο Σόιμπλε μιλάει, μπορεί να μην το λέει κούρεμα, μπορεί να το λέει επιμήγηση, οτιδήποτε, αλλά το να φτάνουν όλοι να μιλούν ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο και ότι χρειάζεται η ελάφρυνση του, δεν είναι λίγο. Και νομίζω η μεγάλη επιτυχία, το δεύτερο βήμα δηλαδή, που πρέπει να επιτύχει η κυβέρνηση, είναι αυτό. Και είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση η ελάφρυνση του χρέους. Άρα θεωρείται βασική προϋπόθεση για να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, θεωρείται, τις εκλογές και ένα δυνατό χαρτί για το χρέος? Δεν μπορώ να σας δώσω την απάντηση αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι θα εξαρτηθεί από τις ζημώσεις οι οποίες θα γίνουν και στις κοινές συμφωνίες οι οποίες μπορούν να υπάρξουν στην κατεύθυνση της πολιτικής των αντίρροπων μέτρων. Και νομίζω υπάρχει η δυνατότητα και η ευχέρεια να υπάρξουν τέτοια μέτρα, έτσι ώστε να υπάρξει ελάχιστη συγκεκριμένη. Μέσα στα αντίρροπα μέτρα, πρέπει να σας πω ένα-δυο, ας πούμε, τρέχοντα, πρέπει να καλυφθούν οι θέσεις, οι δυνατότητες για να πούν τα παιδιά στους παιδικούς σταθμούς. Και έρχεται. Πρέπει να δείτε τι θα κάνετε με τα κενά στα σχολεία, ανοίγει η σχολική χρονιά. Με τον Παλτά, με τον κύριο Παλτά, τον υπουργό παιδείας. Θέλω να πω, ναι. Αλλά αυτό δεν μπορούσε να το προγραμματίσει αν δεν είχε τη συμφωνία. Λέω όμως. Ναι. Ο λόγος που δεν μπορούσε είναι ότι αυτό που λέει θα συλληπιτήσει. Αυτά είναι μια πραγματικότητα. Λέω μια πραγματικότητα που ζούμε κάθε χρόνο. Σεπτέμβρη έχουμε κενά στα σχολεία, παιδικούς σταθμούς, αν θα καλυφθούν. Πρέπει να περιμένω τη συμφωνία. Αυτά είναι. Ναι. Προφανώς για θέλετε είναι θέσεις χρήμα. Το καταλαβαίνω. Δεν ναι. είναι δουλειά μας. Ναι, το ξέρω. Ναι. Το εσφάλω κατά την προσωπική μου άποψη, όταν 6 μήνες διαπραγματεύεσαι, στάσεις κάνει μουσκεμά και δίνεις λεφτά, δεν ασχολείσαι με αυτά. Εκ των πραγμάτων. Και όλοι είναι στάση αναμονής. Εκ των πραγμάτων. Κοιτάξτε, το θέμα είναι το εξής, κύριε Μανατίδη, όμως, αν μου επιτρέπετε. Γιατί πριν φτάσουμε στις εκλογές, οι οποίες πολυκουβεντιάζουμε, θα πρέπει να λυθεί ένα πρόβλημα το οποίο δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ το έκανε εθνικό. Ασχολούμαστε δηλαδή όλοι με τα εσωτερικά σας. Όχι εμείς, καλά, εμείς είναι και η δουλειά μας. Εννοώ ο κόσμος. Πώς ακριβώς θα πάτε στις εκλογές, με ποια εικόνα κόμματος, δηλαδή θα πάτε ο ΣΥΡΙΖΑ, θα πάτε με την αριστερή πλατφόρμα και τις αριστερότερες συνιστώσεις, θα πάτε διασπασμένοι, θα πάτε ως άλλο κόμμα, βιάζομαι, σπέβδω να σας τοποθετήσω φυσικά στους αποκαλούμενους. Α, εννοείται προσωπικά. Από εμάς, όχι προσωπικά εσείς, σας ρωτώ ως προεδρικό, να το πω έτσι, σας τοποθετώ δηλαδή, με συγχωρείτε αν βιάζομαι να σας τοποθετήσω στους προεδρικούς. Υπουργός. Καλά, δεν λέει τίποτα αυτό. Και ο Λαφαζάνης υπουργός ήταν. Δεν ήταν προεδρικός, να σας πω. Το γνωρίζουμε. Παρουσία για εύματο. Μου βγάλει για μένα, περιμένετε. Περιμένω. Περιμένω να ακούσω. Κύριε Μιλάνε, η απουσία σας γκρινιάζεται. Με την παρουσία σας πάλι ότι διαμαρτύρεστε. Κοιτάξτε, μας τα λέμε αυτά. Έτσι κι αλλιώς. Κοιτάξτε, σας είδα σε σχέση με τις εκλογές σας θα γίνουν. Όχι για να μην. Εγώ δεν πρόκειται να μπω σε αυτό. Περιμένω τις πολιτικές εξελίξεις. Θα γίνονται και ζημώσεις και θα αποφασιστούν. Θεωρώ, ξαναλέω, ότι η κυβέρνηση έχει και την πολιτική ωριμότητα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να κρίνει την κατάλληλη στιγμή και αν θα πρέπει να γίνουν, γιατί πρώτα απ' όλα ο γνώμονας είναι το συμφέρον της χώρας. Με βάση αυτό νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός έχει και η κυβέρνηση έχει την πολιτική ωριμότητα και την πολιτική ευθύνη, αυτό το ξανατονίζω, έτσι ώστε αν γίνει κάτι τέτοιο να το αποφασίσει την κατάλληλη στιγμή. Όσο για μένα, έχω τοποθετηθεί ξεκάθαρα και με τη μία και στις αρχές και μετά. Είπα καθαρά ότι είναι άλλη τάξη μέγεθος η χρεοκοπία της χώρας και η επιστροφή άτακτα σε ένα εθνικό νόμισμα και άλλη τάξη το να δεις ότι είσαι, δεν έχεις εφαρμόσει αυτά τα οποία έχεις πει με το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι η ευκαιρία η οποία δίνεται για 3 χρόνια σταθερότητας, το χρέος οπωσδήποτε πρέπει να υπάρξει, ελάφρυνση του χρέους και το αναπτυξιακό πράγμα το οποίο επιτέλους μέχρι το Μάρτιο του 2016 έχει δεσμευτεί με τη συμφωνία η κυβέρνηση. Θα πρέπει να υπάρξει. Αλλιώς, ό,τι και να μιλάμε, να σας πω κάτι, ό,τι και να μιλάμε, τα πάντα να μας μηδενίσουν. Εάν δεν υπάρξει ανάπτυξη και σχέδιο ανάπτυξη για αυτή τη χώρα, δεν πρόκειται να γίνει. Εντάξει, τίποτα. Επαναρχόμαστε στα ίδια και στα ίδια και στα ίδια. Να σας πω κάτι και για τους εκπαιδευτικούς που είπατε. 5 χρόνια δεν γίνουν διορισμοί καθόλου. Επί 5 χρόνια. Ναι, συνήθως διοριζόμαστε. Θα σας πω λίγο πώς έγινε η πολιτική. Η σύντροφή σας, τα αριστερότερά σας, δεν το συμμερίζει αυτό που λέτε εσείς. Και υπάρχει ιδεολογικό χάσμα. Πώς θα πάτε λοιπόν, ξαναλέω, αν πάτε για την οικονομία της συζήτησης, δεχόμαστε, προσχόμαστε τα που θα γίνουν εκλογές. Λέω, εφόσον λοιπόν γίνουν, εφόσον το δεχόμαστε, πώς θα πάτε στις εκλογές?
Θα έχετε διασπαστεί, θα κρατήσετε εσείς το ΣΥΡΙΖΑ, θα τον πάρουν οι άλλοι. Αυτό ρωτώ. Τι γίνεται. Υπάρχουν διαδικασίες στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτές οι διαδικασίες, αν θα τηρηθούν ή όχι δηλαδή, και πώς θα τηρηθούν, υπάρχει το τελευταίο που υπάρχει στο ΣΥΡΙΖΑ και το γνωρίζει πολύ καλά, είναι η απόφαση Κεντρικής Επιτροπής για έκτακτο συνέδριο το Σεπτέμβριο. Το συνέδριο, τέλος, δεν υπάρχει το κάτι άλλο. Θα σας πω κάτι το οποίο έχει ο κόσμος. Γιατί... υπάρχει συσσωρευμένα προβλήματα πολιτικών δεκαετιών και ειδικά την τελευταία πενταετία, τα οποία επιζητούν λύση από μια κυβέρνηση αυτή τη στιγμή του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς θα παλέψουμε γι' αυτό. Για παράδειγμα, αυτό που φέρετε με τους εκπαιδευτικούς. Επί πέντε χρόνια φεύγανε κάθε χρόνο 3.000 εκπαιδευτικοί στη σύνταξη και διοριζόντουσαν 0 έως 200. Συγγνώμη. Αυτό στα πέντε χρόνια, ξέρετε τι συσσόρευση έχει. Και ερχόμαστε τώρα να το διαχειριστούμε. Πιστεύω ότι και η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας θα το διαχειριστεί με τον καλύτερο τρόπο. Αλλά αυτό σε πολύ οξύμα. Από τα ιδιωτικά σχολεία. Και φεύγουν από τα ιδιωτικά, πηγαίνουν στο δημόσιο. Αυτό, αν το δείτε σαν μικρογραφία, αντανακλά και την ύπαρξη των άλλων προβλημάτων. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε το καλύτερο. Δείτε το λίγο. Δεν, ο κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Ναι, όχι. Έτσι. Θα το γνωρίζουμε το πρόβλημα. Αφού επί πέντε χρόνια δεν διορίστηκε, διορίζουσαν από 0 έως 200. Με 3.000 αποχωρήσεις. Σε πολιτικά γραφεία, σε φορείς, κάτι τέτοια. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Να σας πω, η κυβέρνηση, ακριβώς επειδή έχει περάσει η πενταετία η προηγούμενη και έχει την εμπειρία των μέτρων και των αποτελεσμάτων και των κενών και των προβλημάτων κτλ. Δεν δικαιούται να λέει δεν ήξερα. Δεν είπε κανείς ότι δεν ήξερα. Θεωρώ ότι κανείς από τους υπουργούς. Επιβάλλεται όμως να λέει έχω τη λύση του προβλήματος. Λοιπόν, από τη στιγμή που έχετε το πρόβλημα μπροστά, η δικαιολογία ή η εξήγηση, ξέρετε παιδιά, διαπραγματευόμαστε. Ξέρετε παιδιά, μας τρώει χρόνο εκείνο, δεν υπάρχει. Όχι, δεν το λέω. Ο γονιός που θα πάει το παιδί στο σχολείο το Σεπτέμβρη, δεν θα περιμένει να ακούσει τη δικαιολογία. Ξέρετε, οι προηγούμενοι δεν διόριζαν και εγώ βρήκα μεγάλο πρόβλημα μπροστά μου, το ξέρατε. Λύστε όχι, το. Και δεν δίνω καμία δικαιολογία, το γνωρίζουμε. Το ξέρω ότι το γνωρίζετε. Γι' αυτό λέω ότι. Δικαιολογία, νομίζω ότι πρέπει να γίνουν όλες οι προσπάθειες. Η παιδεία είναι εθνική υπόθεση. Δεν μπορεί να, και όπως και η υγεία, δεν μπορεί να αντιμετωπίζεται από την Ευρώπη, αν θέλετε, και από τους θεσμούς, σαν να είναι μία οποιαδήποτε άλλη δαπάνη χρημάτων. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει θέσει πολλές φορές με οδηγίες του και με απόψεις ότι τα χρήματα τα οποία δίνονται για την παιδεία πρέπει να εξαιρεθούν. Δίνει μια οδηγία στις κυβερνήσεις από το δημόσιο χρέος. Δεν είναι λάθος όμως αυτό. Όσο και να είναι παλιά η άποψη αυτή και η θέση, δεν είναι λάθος αυτό. Μπορούμε να το πετύχουμε. Ο Φερέδη δείξε.